Μία μέρα η γυναίκα μου ήρθε σε μένα με μια ερώτηση. Ξεκίνησε όταν πρόσεξε κάτι στα μάτια μου, κάτι που δεν σκόπευα να δείξω. Όποτε η μητέρα της ήταν κοντά, συνήθως απέφευγα να την κοιτάζω απευθείας, αλλά αυτή τη φορά το έπιασε, όχι μία, αλλά 2 φορές. Αυτό αρκούσε για να γίνει καχύποπτη. Με αντιμετώπισε απευθείας, απαιτώντας εξήγηση. Προσπάθησα να το αποκρούσω ως ανοησία, ως κάτι που δεν άξιζε ανησυχία, αλλά δεν ικανοποιήθηκε. Η επιμονή της δεν μου άφηνε πολλά περιθώρια. Αποφάσισα να απαντήσω, αλλά με τους δικούς μου όρους. Με μελέτησε προσεκτικά, με μάτια κοφτερά και υπολογιστικά, μετά κούνησε αδιάφορα το χέρι της και έφυγε, κλείνοντας την πόρτα πίσω της. Έμεινα μόνος, σκεφτόμενος, αναλύοντας. Τι την είχε κάνει καχύποπτη? Τίποτα στη ζωή μας δεν είχε αλλάξει εκτός από ένα πράγμα. Η μητέρα της είχε αρχίσει να επισκέπτεται πιο συχνά. Παλιά την έβλεπα μόνο σε γιορτές και ειδικές περιστάσεις. Τώρα ερχόταν τακτικά, καθυστερώντας στην κουζίνα, κουβεντιάζοντας ήσυχα με τη γυναίκα μου, ψιθυρίζοντας με τρόπους που δεν μπορούσα να ακούσω καθαρά. Μετά υπήρχαν τα απαλά γέλια που σταματούσαν απότομα όποτε έμπαινα. Ένιωθα σαν να μην είχα δικαίωμα να υπάρχω στο ίδιο μου το σπίτι χωρίς να με παρακολουθούν. Πρόσεχα κάθε λεπτομέρεια. Ντυνόταν με τρόπους που έμοιαζαν προσεκτικά επιλεγμένοι. Τα μάτια της με ακολουθούσαν με ένταση που δεν μπορούσα να διαβάσω. Μετά, μια μέρα, μου έκανε νόημα να πλησιάσω και πάγωσα. Ήταν ασυνήθιστο. Πάντα ήταν αυστηρή μαζί μου, ποτέ δεν αστειευόταν, πάντα επικεντρωμένη σε πρακτικά θέματα. Κι όμως τώρα με κάλεσε κοντά με μικρή κίνηση του δαχτύλου της. Η καρδιά μου χτύπησε γρήγορα. Κατάπια δύσκολα και έκανα διστακτικό βήμα, μετά άλλο ένα. Καθώς έσκυψα, ένιωσα την ένταση να σφίγγει γύρω μας. Πριν προλάβω να το επεξεργαστώ, άκουσα την εξώπορτα να χτυπάει δυνατά. Η γυναίκα μου είχε γυρίσει. Το σώμα μου τετανοποιήθηκε. Ο παλμός μου εκτοξεύτηκε. Παρ' όλα αυτά, εκείνη δεν αντέδρασε. Δεν είπε λέξη. Η μητέρα της ανακάτεψε ήρεμα ζάχαρη σε φλιτζάνι τσάι. Απόλυτα ψύχρεμη. Αποτραβήχτηκα προσπαθώντας να ηρεμήσω τα νεύρα μου, με απογοήτευση να σιγοβράζει κάτω από την επιφάνεια. Αργότερα εκείνο το βράδυ, καθώς ετοιμαζόμασταν για ύπνο, η γυναίκα μου έκλεισε το μάτι και ψιθύρισε. «Θέλεις τη μαμά μου?» Ήθελα να απαντήσω απότομα, να το αρνηθώ, αλλά κρατήθηκα. Μερικές μέρες αργότερα, το μοτίβο συνεχίστηκε. Άκουσα να με φωνάζει και χωρίς να σκεφτώ, πήγα κοντά της. Ο αέρας ήταν πυκνός από προσμονή. Οι συναντήσεις μας γίνονταν πιο τολμηρές τις επόμενες μέρες. Η γυναίκα μου έφευγε, λέγοντας ότι πήγαινε σε φίλη, δίνοντάς μας ιδιωτικό χρόνο. Κάθε στιγμή με τη μητέρα της ήταν φορτισμένη, γεμάτη ένταση και συγκίνηση. Η σχέση μας βαθύνει. Δεν μπορούσα να μην αναρωτιέμαι αν συνομωτούσαν, κρατώντας με σκόπιμα σε εγρήγορση, αλλά δεν με πείραζε. Λειτουργούσε τέλεια. Πριν ξεκινήσει Ζεϊτσίε, είχα μια περιστασιακή σχέση στο πλάι, μια απόσπαση, αλλά τώρα δεν τη χρειαζόμουν. Είχα και τις δύο. Η γυναίκα μου και η μητέρα της, άθελά τους ή εν γνώση τους, είχαν δημιουργήσει δυναμική που με κρατούσε σε προσμονή. Από έξω μπορεί να έμοιαζε περίεργο, αλλά πίσω από κλειστές πόρτες ήταν συναρπαστικό. Ένιωθα συγκίνηση στη μυστικότητα, την ένταση, τον έλεγχο. Δεν χρειαζόταν να ξοδεύω σε δώρα ή να χειραγωγώ. Όλα εξελίσσονταν φυσικά, παράξενα υπέροχα στον ρυθμό τους. Πέρασαν εβδομάδες και με κάθε επίσκεψη γινόμουν πιο άνετος, πιο σίγουρος. Οι αλληλεπιδράσεις μας γίνονταν πιο έντονες αλλά σκόπιμες και άρχισα να προσέχω λεπτά σημάδια. Το πονηρό χαμόγελο όταν με έπιανε να κοιτάω, τις απαλές, σκόπιμες επαφές, τις σιωπηλές αναγνωρίσεις του κοινού μας μυστικού. Κάθε στιγμή ένιωθε φορτισμένη, αλλά επικίνδυνη. Ήταν υψηλό που λαχταρούσα, μείγμα προσμονής, σύνδεσης και απαγορευμένης οικειότητας. Το μοτίβο έγινε παιχνίδι, προσεκτικά οργανωμένο, αλλά απρόβλεπτο. Πλοηγούμασταν την ένταση, ευχαριστημένοι στη μυστικότητα, στη κοινή κατανόηση. Κάθε βλέμμα, κάθε κίνηση είχε βάρος, κάθε κουβέντα κρυμμένο νόημα.
Η συγκίνηση δεν ήταν μόνο στη μυστικότητα. Ήταν στη σύνδεση, εμπιστοσύνη και λεπτή ισορροπία κινδύνου. Και όλο αυτό το διάστημα η γυναίκα μου έμοιαζε να το ενθαρρύνει. Δοκίμαζε όρια, πείραζε, χαμογελούσε γνωστικά, κάνοντας τη δυναμική, παιχνιδιάρικη και φορτισμένη. Η μυστικότητα, η προσμονή, οι κλεμμένες στιγμές έγιναν παλμός που καθοδηγούσε τις αλληλεπιδράσεις μας, ρυθμός που κανείς μας δεν μπορούσε να αντισταθεί. Δεν ήταν απλό, δεν ήταν συμβατικό, αλλά λειτουργούσε. Οι κανόνες ήταν ανίποτοι, αλλά ξεκάθαροι. Τα όρια μετατοπίζονταν, οι προσδοκίες επεκτείνονταν και η οικειότητα παρέμενε. Κατάλαβα ότι η αληθινή συγκίνηση δεν ήταν μόνο στη μυστικότητα. Ήταν στον δεσμό που σχηματίσαμε, ιδιωτικό κόσμο έντασης, σύνδεσης και κατανόησης που κανείς άλλος δεν έβλεπε. Και καθώς καθόμουν εκεί, ανάμεσα σε φόβο και συγκίνηση, ανάμεσα σε προσμονή και αυτοσυγκράτηση, κατάλαβα κάτι βαθύ. Αυτός ο περίεργος, επικίνδυνος, μυστικός ρυθμός είχε γίνει ο παλμός της ζωής μας. Και ήμουν πλήρως, αμετάκλητα βυθισμένος σε αυτόν. Πέρασαν εβδομάδες και κάθε φορά που ερχόταν η μητέρα της, ο αέρας ανάμεσά μας πύκνωνε, φορτισμένος με προσοχή που σχεδόν άγγιζα. Με κάθε επίσκεψη γινόμουν πιο άνετος κοντά της, αλλά η προσμονή δεν αμβλυνόταν, μόνο εντυνόταν. Οι συναντήσεις μας γίνονταν πιο τολμηρές, πιο οικίες και βρέθηκα να περιμένω ανυπόμονα εκείνες τις σπάνιες στιγμές που ήμασταν μόνοι. Άρχισα να προσέχω λεπτομέρειες που πριν αγνοούσα. Το πονηρό στρίψιμο του χαμόγελου όταν με έπιανε να κοιτάζω. Την αχνή επαφή των δαχτύλων της στο μπράτσο μου όταν κανείς δεν κοίταζε. Τις μικρές, σκόπιμες παύσεις στην ομιλία της που έμοιαζαν φτιαγμένες να μεταράξουν αρκετά. Υπήρχε εθιστική συγκίνηση στη μυστικότητα, υψηλό που δεν ήξερα ότι λαχταρούσα. Η σχέση μας βαθύνει με τρόπους που δεν φανταζόμουν. Οι κουβέντες διαρκούσαν ώρες, όχι για καθημερινά, αλλά για φόβους, τύψεις, όνειρα και κρυμμένες σκέψεις. Ήταν περίεργο, αλλά παρηγορητικό. Υπήρχε σύνδεση ανάμεσά μας που αψήφισε εξήγηση, που δεν είχα νιώσει ποτέ πριν, και η σύντροφός μου έμοιαζε να το απολαμβάνει. Μερικές φορές έκλεινε το μάτι ή χαμογελούσε γνωστικά όταν η μητέρα της ήταν εκεί, σαν να ήταν μέρος παιχνιδιού που δεν καταλάβαινα πλήρως. Μερικές φορές φανταζόμουν ότι έπαιρνε ευχαρίστηση, βλέποντας εμένα και τη μητέρα της μπλεγμένους σε αυτό το περίπλοκο δίχτυ. Ήταν ασυνήθιστο, ίσως χειραγωγικό, αλλά κάπως τέριαζε σε όλους μας. Ένα απόγευμα, ενώ η σύντροφός μου ήταν στη δουλειά, η μητέρα της τηλεφώνησε εκ των προτέρων, ρωτώντας αν θα ήμουν σπίτι. Είπα ναι, και όταν ήρθε δεν υπήρχε δισταγμός στα βήματά της, καμία προσποίηση. Αγκαλιαστήκαμε αμέσως, η ένταση ανάμεσά μας να σφίγγει με κάθε χτύπο. Μετακινηθήκαμε στο σαλόνι, ο αέρας να δονείται. Γινόταν όλο και πιο δύσκολο να κρατάμε απόσταση. Υπήρχε συγκινητική άκρη στον κίνδυνο, σιωπηλό παιχνίδι που έκανε κάθε στιγμή πιο συναρπαστική. Μετά καθίσαμε στον καναπέ, προσπαθώντας να πάρουμε ανάσα. Με κοίταξε με ασυνήθιστη τρυφερότητα που μαλάκωσε τη στιγμή με κάτι βαθύτερο. «Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα μπορούσε να συμβεί αυτό ανάμεσά μας», είπε ήσυχα, με φωνή που μετέφερε ευαλωτότητα, που με έκανε να νιώθω απροσδόκητα κοντά της. Κούνησα το κεφάλι, ανίκανος να βρω λόγια. Τα δικά μου συναισθήματα, μίξη δυσπιστίας και λαχτάρας. Όλα ένιωθαν σαν όνειρο, από το οποίο δεν ήθελα να ξυπνήσω. Επικίνδυνο, συναρπαστικό όνειρο. Αργότερα εκείνο το βράδυ, όταν η σύντροφός μου γύρισε, η μητέρα της είχε φύγει. Δεν χρειαζόταν να ρωτήσει. Η ανίποτη κατανόηση κρεμόταν ανάμεσά μας σαν αόρατο νήμα. Κατά το δείπνο έσκυψε κοντά και ψιθύρισα. «Πέρασες καλά απόψε?» Το ρίγος που διαπέρασε τη ράχη μου ήταν έντονο. Τα λόγια της πειραχτικά, γνωστικά, αλλά τρυφερά, ξεκάθαρο σημάδι ότι το παιχνίδι ήταν αμοιβαίο, συνενετικό και συνεχιζόμενο. Όσο περισσότερο το σκεφτόμουνα, τόσο γινόταν ξεκάθαρο ότι εκείνη το είχε οργανώσει, πλήρως ενήμερη. Το βλέμμα της
Παιχνιδιάρικο, αλλά υπολογιστικό, πρόδιδε έλεγχο που δεν μπορούσα να αντισταθώ ούτε να δυσαρεστηθώ. Η κατάσταση πρόσθετε νέα στρώση συγκίνησης στη ζωή μου. Έντονη, εθιστική ένταση, αδύνατο να αγνοηθεί. Καθώς περνούσαν οι μέρες, σκεφτόμουν πόσο είχαν αλλάξει τα πάντα. Η σχέση μου με τη σύντροφό μου, κάποτε σταθερή και αξιόπιστη, είχε αποκτήσει νέα διάσταση. Έντασης, εμπιστοσύνης και κοινών μυστικών. Δεν ήταν ότι την αγαπούσα λιγότερο. Αν μη τι άλλο, ένιωθα πιο κοντά της από χρόνια. Αυτή η ασυνήθιστη διευθέτηση, όσο παράξενη, μας είχε δέσει με τρόπους που δεν προβλέπαμε. Η μυστικότητα, η προσμονή, η αλληλεπίδραση έγιναν ρυθμός στη ζωή μας. Η σύντροφός μου άρχισε να δοκιμάζει όρια λεπτά, προτείνοντας δουλειές ή μικρές εργασίες που μπορούσαν να μας φέρουν κοντά χωρίς προσοχή. Τελικά, αυτά τα πειράματα κλιμακώθηκαν. Ταξίδι Σαββατοκύριακου, χρονομετρημένες συναντήσεις, φευγαλαίες επαφές όταν κανείς δεν κοίταζε. Κάθε στιγμή φορτισμένη με ηλεκτρισμό, συνεχή συγκίνηση του σχεδόν να πιαστούμε, που μόνο ενίσχυε την ένταση. Θυμάμαι ένα βράδυ σε εκείνο το ταξίδι. Είχαμε ξεγλιστρήσει σε γωνιά της καλύβας, ενώ η σύντροφός μου ήταν απασχολημένη στο τηλέφωνο. Η ησυχία, η ανάγκη για κρυφότητα, η ένταση πιθανής ανακάλυψης ενίσχυαν κάθε αίσθηση. Έβλεπα στα μάτια της ότι ήταν εξίσου γοητευμένη. Μοιραζόμασταν την ίδια εθιστική αδρεναλίνη. Σπίτι, το μοτίβο συνεχίστηκε σαν τίποτα ασυνήθιστο να μην είχε συμβεί. Επισκέψεις, λεπτά πειράγματα, γνωστικά χαμόγελα, όλα μέρος ρυθμού που καταλαβαίναμε, αλλά ο έξω κόσμος δεν έβλεπε ποτέ. Η αυτοπεποίθηση της συντρόφου μου να οργανώνει στιγμές, να καθοδηγεί λεπτά τη δυναμική, ήταν εμφανής. Έμοιαζε να παίρνει ήσυχη ευχαρίστηση από την κοινή μας συνενοχή, από τον τρόπο που ο ασυνήθιστος δεσμός μας άνθιζε κάτω από το άγρυπνο βλέμμα της. Μερικές φορές αμφιβολία εισχωρούσε. Μπορεί να συνεχιστεί επαόριστον. Είναι βιώσιμο. Αλλά κάθε αμφιβολία πνιγόταν γρήγορα από την πραγματικότητα της ζωής μας. Συγκίνηση, σύνδεση, κοινά μυστικά που είχαν γίνει απαραίτητα. Ένα βράδυ μετά από ιδιαίτερα έντονη επίσκεψη, η σύντροφός μου έσκυψε κοντά, με μάτια να λάμπουν από πονηριά. «Πιστεύεις ότι μπορείς να είσαι μαζί και με τις δύο μας για πάντα?» ρώτησε. Και η ερώτηση ήταν περισσότερο πρόκληση παρά ερώτημα. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι η αληθινή συγκίνηση δεν ήταν μόνο στη μυστικότητα, τον κίνδυνο ή τον φόβο να πιαστούμε. Ήταν στον ανίποτο δεσμό που σχηματίσαμε. Ήμασταν συνδεδεμένοι με δίχτυ εμπιστοσύνης, σύνδεσης και κατανόησης που αψήφισε συμβατικές ιδέες οικογένειας, οικειότητας και πίστης. Ήταν ασυνήθιστο, ανορθόδοξο, μερικές φορές ανησυχητικό, αλλά λειτουργούσε. Και καθώς καθόμουν εκεί, νιώθοντας τη ζεστασιά και ενέργεια της παρουσίας της δίπλα μου, κατάλαβα ότι ό,τι κι αν ήταν αυτό, όσο κι αν κρατούσε, το είχα αγκαλιάσει πλήρως. Είχε γίνει ο παλμός της ζωής μας, ρυθμός που κανείς μας δεν μπορούσε να αντισταθεί και ιδιωτικός κόσμος που ανήκε εξ ολοκλήρου σε εμάς.